pictures of me. Might miss something that your life might need. Grade A, everything high degree. Not in my lane, far as I can see. Gotta toot my own horn like beep beep, huh? Make it look good and easy, huh? Still in my bag like receipts, so cold, just got chills. I'm freezing, huh? On camera, got spotlight. Don't miss my spotlight. Don't blink, might miss my spotlight. Watch this. Watch this. The stage is set. I'm ready to go. Let's put on a show. Watch this. Here we go. Εγώ είμαι Αγγελική και κάνω χορό από όταν μπορώ να θυμηθώ τον εαυτό μου. Ξεκίνησα κάπου εκεί στα 3, 3,5. Εντάξει, δεν ήταν ακριβώς επιλογή μου, δηλαδή ήμουν πολύ μικρή. Οι γονείς μου με πήγανε και εκεί έκανα και τις πρώτες μου φίλες που έχουμε ακόμα. Κρατάμε επαφές πολύ καλές. Και στην αρχή, όταν είσαι τόσο μικρός, το μπαλέτο είναι πιο πολύ κάτι σαν μουσικοκινητική αγωγή. Πας εκεί, φοράς τις ωραίες τις φουστίτσες και τα κορμάκια σου και είναι λίγο για την πλάκα. Μετά όμως όσο μεγαλώνεις, γιατί εγώ δεν σταμάτησα ποτέ, ακόμα και τώρα συνεχίζω, έχουν περάσει 13 χρόνια, 13 μακριά χρόνια. Μετά όμως όσο ανεβαίνεις επίπεδο, γίνεται πολύ πιο απαιτητικό. Δηλαδή σταματάς να έχεις αυτή την ελευθερία, να το πω έτσι, και το μπαλέτο γίνεται πιο πολύ, μεταφράζεται σε μια πειθαρχία, γιατί έχει πάρα πολύ αυστηρούς κανόνες, σε σημείο που νιώθεις κάποιες φορές ότι δεν είναι για σένα, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό, ότι δεν είσαι αρκετός, αλλά δεν ισχύει αυτό. Βέβαια, ας πούμε, κάποια πράγματα είναι και πολύ τυπικά, επειδή έχουν μείνει από παλιά, το μπαλέτο είναι από τους πιο παλιούς χορούς και ήταν συνδεδεμένο με την αριστοκρατία, γενικότερα με μια ελίτ που ήθελε να ξεχωρίζει. Για παράδειγμα, τα βαμμένα νύχια απαγορεύονταν. Δεν μπορείς να χορεύεις μπαλέτα και να έχεις βαμμένα νύχια, δεν μπορείς να φοράς κοσμήματα. Έχει κάποια πολύ έτσι οπισθοδρομικά, παραδοσιακά, ας πούμε, παραδοσιακές συνήθειες. Αλλά είναι μέρος της όλης κουλτούρας. Οπότε, εν μέρει πρέπει να το ανέχεσαι. Δηλαδή, μετά από κάποια φάση μαθαίνεις να ζεις και με αυτό, το συνηθίζεις, λες ότι έτσι είναι εμένα ο χορός μου. Αλλά αν το συγκρίνεις, ας πούμε, με διαφορετικά στυλ, κάτι πιο μοντέρνο, λίγο hip-hop, λίγο έτσι, λες ότι εγώ γιατί νιώθω λίγο καταπιεσμένος. Θεωρώ ότι το μπαλέτο θέλει μια πολύ μεγάλη, έτσι, και σωματική και πνευματική δύναμη. Γιατί όταν καλείσαι να βρίσκεσαι σε μια τάξη μαζί με 10-20 άλλα κοριτσιά και αγόρια και όχι απλά να χρειάζεται να συγκρίνεσαι, να είναι προαπαιτούμενο για την εξέλιξή σου, εκεί δημιουργούνται ιδανικές συνθήκες για να αναπτυχθεί ένας πολύ μη παραγωγικός ανταγωνισμός. Δηλαδή, ξέρω πως εγώ σε πάρα πολλές τάξεις έχω νιώσει πάρα πολύ άσχημα μέσα στην τάξη μου. Όχι γιατί ήταν κακές οι συμμαθητριές μου ή οι δασκάλες μου ή δεν ξέρω ποιος άλλος παράγοντας μπορεί να επηρεάσει, απλά και μόνο επειδή το να είσαι, ας πούμε, 2 ώρες μπροστά σε ένα καθρέφτη και να πρέπει να κοιτάς τον εαυτό σου και να συγκρίνεσαι με τους άλλους και αυτό να είναι προαπαιτούμενο για να προχωρήσεις, εκεί δυσκολεύει λίγο το πράγμα. Βέβαια αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι ωραίο το μπαλέτο, σε καμία περίπτωση, γιατί εμένα δεν μου αρέσει. Εμένα μου αρέσει πολύ το μπαλέτο, πραγματικά, παρόλο που σου βγάζει λίγο την ψυχή κάποιες φορές. Έχει μία μαγεία. Δηλαδή, το να χορεύεις με την ψυχή σου και πόσο μάλλον, ειδικά όταν είναι μπροστά σε κοινό, είναι ένα συναίσθημα που δεν μπορεί να συγκριθεί με τίποτα. Δηλαδή, το να βγαίνεις στη σκηνή κάτω από τα φώτα είναι πραγματικά, δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο στη ζωή που να μου έχει δημιουργήσει παρόμοια συναισθήματα.
Είμαι ο Κωνσταντίνος και κάνω dancehall και zumba εδώ και 2 περίπου χρόνια. Ήμουν σε μια κάπως περίεργη φάση της ζωής μου. Είχα πάρα πολύ άγχος και έψαχνα κάτι να βρω και να το μειώσω αυτό. Βρήκα ότι είμαι ένα συγκεκριμένο είδος χορού, το dance, fitness ή εντός zumba, που βοηθάει πάρα πολύ με το άγχος και λέω ωραία, θα κάνω αυτό. Ξεκίνησα να χορεύω λοιπόν, πρώτη φορά που χόρεψα πραγματικά ήταν zumba. Το dance χαρακτηρίζεται από τους χορούς του δρόμου μέσα εισαγωγικά. Δεν έχει όπως το Latin, το σύγχρονο ή το μπαλέτο τυχεία και πολύ αυστηρά στάνταρτ. Έχει απλά κίνηση και δημιουργικότητα, που είναι και ένας λόγος που μου αρέσει πάρα πολύ το dancehall. Στην πραγματικότητα, όταν ξεκίνησα, δεν είχα ιδέα καν τι ήταν dancehall. Είπα στη δασκάλα μου τη Δέσποινα ότι κοιτάω το πρόγραμμα της σχολής και είδα κάτι που έλεγε dancehall και λέω θα έρθω σε αυτό κάποια στιγμή, έτσι απλά για να δω πώς είναι. Και θυμάμαι ότι μπήκα μέσα και λέω ρε, τι είμαστε εδώ. Και μου το dancehall είναι ένας χορός σαν το hip hop από Τζαμάικα. Δες το και θυμάμαι ότι κάτσα και είδα απλά ένα μάθημα την πρώτη φορά, δεν χόρεψα. Και είδα τα κορίτσια που χορεύανε τότε πολύ λιγότερες από όσο είμαστε τώρα, χορεύανε με τέτοια χαρά, τέτοιο συναίσθημα και τέτοια ενέργεια που λέω «ΟΚ, αυτό θέλω να κάνω». Και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που μπήκα σε αυτή την ομάδα. Είναι για μένα ο χορός ένας τρόπος να εκφραστώ. Γενικά είμαι άνθρωπος που δεν εκφράζεται πάρα πολύ εύκολα με λέξεις, αλλά κατάλαβα ότι μπορώ να εκφραστώ πολύ εύκολα, να εκφράσω τα συναισθήματά μου μέσω της κίνησης και της μουσικής. Οπότε πλέον ο χορός για μένα είναι ένας τρόπος έκφρασης σε ένα πολύ ελεύθερο creative κομμάτι, το οποίο ίσως έλειπε από τη ζωή μου και γι' αυτό ξεκίνησα. Σίγουρα τώρα που συνεχίζω είναι κάτι το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ. Οριακά περνάω περισσότερο χρόνο σε αυτή τη σχολή παρά στο σπίτι μου.